Η Celsius ήταν μία από τις μεγαλύτερες και πιο αξιόπιστες πλατφόρμες δανεισμού κρύπτο στον κόσμο, όμως το παρασκήνιο έχτιζε μία από τις μεγαλύτερες απάτες που έχουμε δει ποτέ στον χώρο. Η Celsius ιδρύθηκε το 2017 από τον Άλεξ Μαχίνσκι και πλασαρίστηκε πολύ επιθετικά ως η απόλυτη αντιτράπεζα. Το κεντρικό επιχείρημα του Μαχίνσκι ήταν αρκετά πιστικό. Έλεγε ότι οι παραδοσιακές τράπεζες εκμεταλλεύονταν τους απλούς ανθρώπους, παίρνοντας τις καταθέσεις τους, βγάζοντας δισεκατομμύρια, χωρίς να προσφέρουν τίποτα πίσω. Η λύση του Μαχίνσκι ήταν απλή. Unbank yourself. Η Celsius υποσχόταν στους καταθέτες εκπληκτικές ετήσιες αποδόσεις της τάξης του 10% σε κρυπτονομίσματα, ποσοστά που έκαναν τα παραδοσιακά τραπεζικά ιδρύματα να οχρεούν. Φυσικά, κάτω από την επιφάνεια, το επιχειρηματικό μοντέλο της εταιρείας εξαρτιόταν σε μεγάλο βαθμό από το δικό της ψηφιακό κρυπτονόμισμα, το Cell. Δημόσια, η Celsius εξέπεμπε την εικόνα μιας τεράστιας επιτυχίας και ο Μαχίνσκι παρουσίαζε εβδομαδιαίες ζωντανές μεταδόσεις για να διαβεβαιώσει τους χρήστες ότι οι αποταμιεύσεις τους ήταν ασφαλείς και ότι η εταιρεία δεν έπαιρνε κανένα περιττό ρίσκο. Στην πραγματικότητα, βέβαια, η εταιρεία έπαιρνε όλα τα ρίσκα, γιατί για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της, έκανε συνεχώς ρυψοκίνδυνα στοιχήματα, προχωρώντας σε δανεισμούς χωρίς εξασφαλίσεις και σε επενδύσεις τεράστιας επικινδυνότητας. Η βιτρίνα φυσικά κατέρευσε τον Μάιο του 2022, όταν το οικοσύστημα Terra Luna έσβησε $40 δισεκατομμύρια από την αγορά κρύπτου. Στις 12 Ιουνίου 2022, η Celsius πάγωσε όλες τις αναλήψεις των πελατών, εγκλωβίζοντας στην πλατφόρμα δισεκατομμύρια δολάρια που άνοικαν σε μικροεπενδυτές. Οι έρευνες που ακολούθησαν αποκάλυψαν μια απάτη τεραστίων διαστάσεων, γιατί το σχήμα λειτουργίας της εταιρείας έμοιαζε περίεργα με πυραμίδα και ανακάλυψαν ότι η Celsius χρωστούσε 1,3 δισεκατομμύρια δολάρια περισσότερες ανταμοιβές από όσα είχε βγάλει ποτέ ως έσοδα. Επιπλέον, η εταιρεία είχε εξοδέψει κρυφά πάνω από $500 εκατομμύρια από το κεφάλαιο των πελατών για να αγοράσει το δικό της κρυπτονόμισμα, το Cell που είπαμε παραπάνω, προκειμένου να ανεβάσει την τιμή του. Εν τω μεταξύ, βέβαια, ο Μαχίνσκι είχε ρευστοποιήσει αθόρυβα τα δικά του νομίσματα Cell αξίας $68 εκατομμύρια, ενώ ταυτόχρονα προέτρεπε τους ακολούθους του να μην πουλήσουν τα δικά τους. Το 2023, ο Μαχίνσκι συνελήφθη για απάτη και χειραγώγηση της αγοράς. Παραδέχτηκε την ενοχή του και καταδικάστηκε σε 12 χρόνια φυλακή και κατάσχεση $48 εκατομμυρίων από την προσωπική του περιουσία. Άμα θες να βλέπεις περισσότερα τέτοια βίντεο, κάνε follow στο κανάλι της Wealthy.